marketing plan της εταιρείας Excel είναι πολύ διαφορετικό από οποιασδήποτε άλλες εταιρείες που ήδη υπάρχουν. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί το marketing plan στηρίζεται σε δύο σκέλη, σε δύο πόδια. Για παράδειγμα, ξεκινώντας την επιχείρηση ο καθένας από εσάς, δηλαδή εσύ έχεις ήδη γίνει συνεργάτης της εταιρείας Excel και θέλει να γράψει δύο άτομα. Πού θα γραφούν αυτά τα δύο άτομα? Ακριβώς στα δύο σκέλη. Δηλαδή, γράφει το νούμερο 1 και το νούμερο 2. Στην περίπτωση που θέλει να γράψει ένα ακόμα τρίτο συνεργάτη, πού θα γραφεί αυτός? Το σύστημα της εταιρείας Excel λέει ότι πρέπει να γραφεί κάτω από μία από αυτές τις θέσεις. Για παράδειγμα, ο νούμερο 3 συνεργάτης μας γράφεται κάτω από το νούμερο 1 συνεργάτη. Είναι αυτό καλό? Πραγματικά είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί γνωρίζουμε ότι σε άλλες εταιρείες που θέλουν να δικτυωθούν, μας προωθούν να μπορούμε να δημιουργήσουμε πολλές πρώτες γραμμές. Δηλαδή, μοιάζει σαν τις ακτίνες του ήλιου. Μας λένε λοιπόν οι διάφορες εταιρείες, δημιουργήστε πολλές πρώτες γραμμές. Τι συμβαίνει στην περίπτωση αυτή? Ο κάθε ένας από αυτούς τους συνεργάτες δημιουργεί πόντους, δημιουργεί όγκο, δημιουργεί τζίρο. Αλλά αυτός ο τζίρος διαχέεται. Στην περίπτωση της εταιρείας Excel τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα για μας. Γιατί δημιουργώντας τζίρο ο νούμερο 3 και ο νούμερο 1 και ο εσύ, ο καθένας από εμάς, όλοι μας παίρνουν πόντους και ωφελούνται και ο νούμερο 3 και ο νούμερο 1 και εσύ. Γιατί οι πόντοι συγκεντρώνονται στο κάθε ένα από τα δύο αυτά κλαδιά, στο κάθε ένα από τα δύο αυτά πόδια. Έτσι λοιπόν ο κάθε ένας συνεργάτης είναι πολύ πιο ευχαριστημένος από οποιαδήποτε άλλη εταιρεία.